Σανταναέτ Λυσκίβιτ Σάννα Κούλιτ Νέχεμον. Ξεκινούμε αρχικά με ομιλία από τον πρόεδρο του οργανισμού Χρυσή Σάννα, κύριο Μιχάλη Χατζηρούσο, και έπειτα πρόκειται να ακούσουμε δύο λόγια από τον εκπρόσωπο των Μαρονιτών στη Βουλή των Αντιπροσώπων, κύριο Αντώνη Χατζηρούσο. Χανίσμα ολόκληρη πρόεδρο της Χρυσή Σάννα Μιχάλη Χατζηρούσο, ο ύστερης χανίσμα λιβουλευτή Τένα Αντώνη Χατζηρούσο. Καλησπέρα σας. Ζήνα ουλά η Λιαναχουλά, όπως ζήνα η Μπλάβελ, που τσαντζιούν λόχρες είναι, που πάρε λόχρες είναι, πέφτει ο μανάλεμ ουλάτνα Χάννα. Χάννα τα λακαϊνάχα μη γιαβάτνα, ο μη παπούτνα, ο μη βούλων, ο μαρί τα ναλίμα, τα ναχτούπα, ουλάτνα τα ναχκού αλουλάτνα φιλισκολία σάντων, που φιδέα σάιδων. Κούλισκον πρέπει αυτά που αριστανά, πρέπει να σκούνουν περήφανοι μάφια με κοινωνία, οπότε περήφανοι. Πρέπει να σκούν περήφανοι πια σάνα. Το πρέπει είναι κύκλα. Κύκλα κασκούα. Γι' αυτό μας θα γυαλίσω, για θα τον άλλον. Σεβαστέ πατέρα, σεβαστές καλόγριες, κύριε εκπρόσωπε, κοινοδάρχα, αναπληρωτή κοινοδάρχα, φίλοι και φίλες. Μαζευτήκαμε πάλι για τέταρτη χρονιά σε αυτόν τον χώρο για να μας παρουσιάσουν οι μικροί μας μια παράσταση και τι ακριβώς έχουν αποκομίσει από μια εβδομάδα προσπάθεια, 4 ημέρες δεήμερη, προσπάθεια να τους θυμίσουμε ότι η γλώσσα των προγόνων τους είναι αυτή η γλώσσα την οποία μιλούν οι παππούδες τους στον Κορμακίδη και έχουμε την υποχρέωση να διατηρήσουμε εμείς. Το Υπουργείο Παιδείας μας επιχορηγεί κάθε χρόνο ένα μικρό ποσό με το οποίο προσπαθούμε να μαζέψουμε όσο περισσότερους μικρούς μπορούμε με εθελοντές από την κοινότητα μας και από το χωριό μας οι οποίοι μιλούν τη γλώσσα για να προσπαθήσουμε να τους μάθουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε. Τα οικονομικά μας φέτος ήταν πολύ πενιχρά λόγω οικονομικής κρίσης της κυβέρνησης και μας έχουν επιχορηγήσει μόνο 50 για 50 παιδιά. Αλλά με υπεράσπιες προσπάθειες και με εθελοντισμό από τα παιδιά μας καταφέραμε φέτος να προσελκύσουμε 70 μικρούς, οι οποίοι πιστεύω ότι κάτι έχουν αποκομίσει, όπως θα δείτε και ήδη σε λίγο στην παράσταση που θα μας δώσουν. Θα διαβάσω και θα ευχαριστήσω τους εθελοντές και επειδή είναι πολλοί τους έχω γράψει, μήπως θα αφήσω κανέναν πίσω. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στο Κοινοτικό Συμβούλιο του Κορμακίδη, το οποίο μας έχει προμηθεύσει και το χώρο που έχουμε κάνει την εκδήλωση και μας έχει προσφέρει και 100 καρέκλες φέτος για να μπορέσουμε να κάνουμε την εκδήλωση εδώ. Στον εκπρόσωπο και στο γραφείο του εκπροσώπου, ο οποίος γενναιόδωρα μας βοηθά και μας βοηθά πάντοτε στο έργο του, όπως και στις βοηθήσεις. Εθελοντές οι οποίοι φοιτητές μας και τελειόφοιτοι νέοι επιστήμονες οι οποίοι έχουν αγαπήσει αυτή τη γλώσσα και έχουν πιστεί ότι πρέπει να καταβάλουν κάθε προσπάθεια, αγκάγιασαν την κοινή μας προσπάθεια και χάρη στις προσπάθειες τους έχουμε πετύχει ένα πολύ καλό στόχο φέτος. Ιδιαίτερες ευχαριστίες Έλενα, Χάννα και Γιωβάννα Ιουσελή, Μαριάννα Φραγκίσκου Κάτσι, Μισέλης Πετρή, Αντωνία Βιόλα, Αντωνία Χατζιωθή, Γιάννα Σκούλου και Έλενα Σκούλου, Αντωνία Πετρή, Αντώνης Κουράς, μας έγραψε και το θέατρο, τους δασκάλους Σάρμπελ εθελοντές, Σάρμπελ Σιζούκη, Σάρμπελ Φραγκίσκου, Μαριάννα Βιόλα και Μέρη Σκούλου, η οποία μας βοήθησε πάρα πολύ στο θέατρο, μας έχει μεταφράσει ενός του θέατρου και θα τη δείτε σαν σκηνοθέτρια σε λίγο.
συντονίστριες και βοηθοί στο όλων έργων και συμπαραστάτες μας και στα προηγούμενα χρόνια όπως και φέτος, η Ιζαμπέλ Ναραούζου, η Μόνικα Κουρρά, ο Αντώνης Κουρρά που τον έχει πει και μας έχει γράψει και το έργο, ο Ηλίας Ηλία, η Πέπα Άννα, η οποία έκανε και μαθήματα σαμαμούς, η Σάννα Ιωάννου και οι κόρες του Μουσί, οι οποίες μαζί με τη γιαγιά τους και την Ανέτσα μας έχουν κάνει κουλουράκια με το Άσελ. Και στην Αγγελική Φραντζή, η οποία αφιλοκερδώς ετάισε του κουτσού μας ένα μεσημέρι και τους διασκέδασε. Στους προσκόπους μας 91 του Σώματος Μαραγών, οι οποίοι ήρθαν από τη Λευκοσία μαζί με παλέμαχους για να διασκεδάσουν τα παιδιά μας ένα απόγευμα, και στον Χρήστο Μαυρόχανα, ο οποίος έχει σχεδιάσει την στήλα και θα ζήσει. Η Ράνια, η οποία ήρθε από το Λίβανο και δίδαξε τους εκκλησιαστικούς ύμνους και αράβικους ύμνους, την ευχαριστούμε θερμός, αλλά πρέπει να ευχαριστήσουμε και αυτούς που έχουν δημιουργήσει αυτή την κίνηση, η οποία έχει αρχίσει εδώ και πολλά, και 4 χρόνια, 5 χρόνια, όπως ήταν ο Κόκκος ο Σκορδής με τη γυναίκα του που έχουν δημιουργήσει την κίνηση μαζί με τον Ηλία του Τζονιά, τον Κουμέξο τον Κατσολούδη, τον Αντώνη τον Μαυρόχαλα, μια ομάδα οι οποίοι πίστεψαν στον σκοπό αυτό και καταβάλουν κάθε προσπάθεια αφιλοκερδώς να διατηρήσουν τη γλώσσα μας. Ελπίζουμε φέτος η κυβέρνηση να μας επιχορηγήσει ένα σημαντικό ποσό και θα έχουμε συνάντηση με τον εκπρόσωπο με το Υπουργείο Παιδείας για να χρηματοδοτήσει την μαγγελοφώνηση της γλώσσας από ανθρώπους σαν τον Αντώνη Σκούλο που τη μιλά αύξεστα, να την μαγγελοφωνήσει, οι γλωσσολόγοι Αλεξάνδρ Μπορ και οι άλλοι να καταγράψουν τη γλώσσα, να την ερμηνεύσουν, να μπει σε λεξικά, να μπει σε μαγγελόφωνα και να την διδάξουμε τόσο στο σχολείο μας, όσο και στους πιο μεγάλους που θέλουν να διαβάσουν τη γλώσσα. Ελπίζουμε και στη δική σας βοήθεια και στη βοήθεια της κυβέρνησης για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτή τη γλώσσα που έχουμε κληρονομήσει και είναι μια σπάνια περίπτωση. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή διασκέδαση.